κορίτσια, σήμερα θα σας δείξω τι μπορείς να συνδυάσεις με ένα άσπρο σακάκι. Λοιπόν, το πρώτο σύνολο μπλουζάκι, που άνετα μπορείτε να το βρείτε στο site μας, υπάρχουν και άλλα χρώματα. Και με το τζιν άσπρο, δεν είναι άσπρο, ικρού, αλλά ταιριάζουν πάρα πολύ, καταπληκτικά. Δείτε εδώ, τι ωραία. Δεύτερο συνολάκι. Μια μπλουζίτσα, το στάιν και άσπρο σακάκι. Κορίτσια, και το τρίτο συνολάκι μας με το ίδιο σακάκι και το φόρεμα. Και όλα θα το βρείτε στο site μας. Όλα είναι διαθέσιμα προς το παρόν. Βιαστείτε.